Καλημέρα, τι κάνετε? Καλημέρα. Πάστε καλά. Ελληνοπόντι. Ελληνοπόντι. Χαιρετήσω. Καλημέρα. Καλημέρα. Εντάξει. Σιγά, κύριε Πρόεδρε, σιγά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή δύναμη μέχρι το βράδυ. Από τον Εύρο, από τον ακριτικό Εύρο, από τη Θράκη. Η Θράκη που αποτελεί τη βάση του αμυντικού κορμού, της ασπίδας του ελληνισμού, του κορμού Θράκη, Αιγαίο, Κύπρος. Οι ανεξάρτητοι Έλληνες στέλνουμε ένα μήνυμα στην Ελλάδα αλλά και στην Ευρώπη. Ο φόβος είναι αυτός που σε κάνει να κερδίζεις πιθανώς μια μάχη. Η ελπίδα είναι αυτή που σε κάνει να κερδίζεις τον πόλεμο. Και σήμερα οι Ελληνίδες και οι Έλληνες είμαστε η ελπίδα για την Ευρώπη. Απέναντι στη νέα τάξη πραγμάτων. Είμαστε η ελπίδα για να αποδείξουμε ότι οι αρχές και οι αξίες είναι πολύ πιο δυνατές από τους τραπεζίτες και τους τοκογλύφους. Σε εμάς ελπίζει η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι λαοί της Ευρώπης. Και πρέπει να σταθούμε δίπλα, όπως στέκονται οι Έλληνες. Εχθές η εθνική μας ομάδα απέδειξε ότι για να μείνει στο ευρώ, αυτό που χρειάζεται είναι αυτοπεποίθηση, ενότητα, αποφασιστικότητα και αγώνας. Και όχι φόβος και ητοπάθεια. Έτσι παραμένεις στο Euro.